Λοιπόν, και γεια σας, διάκριση, θα κάποιο νέο βίντεο στο κανάλι μου και αυτό είναι το πρώτο και τρίτο που θα αυτό είναι πάρα πολύ κανονικό για να πάμε με την οικογένειά μου κάπου, ναι, το βράδυ και θα κάνω τώρα ένα γρήγορο μπάνιο και μετά θα σας δείξω το φόρεμα που θα βάλω και το πώς θα ετοιμαστώ. Όχι, κάντε ένα like και ένα subscribe προς τέτοια βιντεάκια και πάμε να σας δείξω κάτι που το έχω κάνει για να αρχίζω όταν κάνω daily vlogs, γενικά και τέτοια. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε όλα αυτά τα συγκεκριμένα. Και εδώ μετά έχω τη τσάντα της για να βάλω το κινητό μου και εδώ μετά έχω κάποιες χτένες. Ναι, εδώ πέρα θα πάρω σε το σημείο. Εγώ λέω να βάλω τηλεκόμικο. Θα μου πεις, ναι, το βράδυ θα πάω. Οπότε δεν ξέρω ακριβώς τι ώρα, αλλά το βράδυ πάντως. Εδώ παλέτα. Παιδιά, όμως όταν θα ανοίξω την παλέτα πρέπει να προσέχω λίγο γιατί έχει καθαριστεί και δεν θέλω να φανώ. Και για τα μαλλιά, παλέτες, body mist, spray. Λοιπόν, πάω να κάνω μπάνιο και σας επανέρχομαι. Βασικά θα σας δείξω κάποια προϊόντα που χρησιμοποιώ το μπάνιο. Λοιπόν, παιδιά, άκυρο. Σας θα δείξω λίγο γρήγορα. Λοιπόν, χρησιμοποιώ αυτό εδώ, το κρύβω γιατί δεν θα με φανεί η εταιρεία. Είναι μια κρέμα μαλλιών, τέλεια, τη λατρεύω. Παιδιά, αυτό που μπορεί να καταλάβετε από πού είναι σίγουρα όσοι ξέρετε. Που είναι σαμπόνι για τα μαλλιά, αλλά που σας έδειξε τα κρέμα. Και αυτό που έχω που είναι με coconut milk και δεν μπορώ να το δείξω γιατί έχει μεγάλο λόγο. Και ναι, και μετά θα σας δείξω το προϊόντο που χρησιμοποιώ. Οκ, πάμε να κάνω μπάνιο. Λοιπόν, παιδιά, μόλις βγήκα και όπως βλέπετε αυτό είναι το φόρεμα, θα το δείτε μετά και φορεμένο, είναι κάπως έτσι, κλείνει αυτό. Και τώρα θα βάλω λίγη κρέμα σώματος, θα ντυθώ και μετά θα βάλω το φόρεμα και μετά θα πάμε να ετοιμαστούμε μαζί. Και ναι, αυτό θα είναι σαν mini vlog συγγνώμη, παιδιά, δεν ξέρω πώς λέγεται. Δεν ξέρω κατά τους comments πώς λέγεται. Η μεταφορική προφορά, γιατί να το γράφω, ξέρω. Δεν θα είναι routine, θα είναι daily vlog. My mini vlog, get ready with me, κάτι τέτοια. Δεν ξέρω, θα δω μετά την τίτλο όλο. Θα το κάνω και τώρα να είναι Cinema Galaxy Coloring. Βασικά, ASMR να βάλω. Δεν ξέρω, θα δω. Ναι, παιδιά, και πάμε τώρα να ντυθώ και μετά θα βάλω το φόρεμα. Και μετά πάμε να ετοιμαστούμε. Σας αγαπώ! Παιδιά, μόλις ντύθηκα, θα σας το δείξω μετά πώς είναι πάνω μου. Φυσικά και δεν θα δείξω το πρόσωπό μου, μόνο το φόρεμα πώς είναι πάνω μου και δεν θα δείξω πάλι το πρόσωπό μου. Λοιπόν, θα κάνω τα μαλλιά μου. Απλά θα σας δείξω πολύ τα μαλλιά μου επειδή δεν θα φοράω τα γυαλιά μου. Θα σας δείξω κάποια πράγματα που κάνω τα μαλλιά μου. Βασικά φυσικά και θα τα κάνουμε μαζί τα μαλλιά μου. Απλά αυτό θα χτενίσω λίγο, καταλαβαίνετε. Να βάλω και αυτό που βάζω μετά από το μπάνιο. Οκ, θα το πούμε σε λίγο, guys. Λοιπόν, θα βάλω τώρα από αυτό και μετά θα σας δείξω το χτένα που θα χρησιμοποιήσω. Λοιπόν, έβαλα αυτό που βάζω στο μαλλιά μου και θα χρησιμοποιήσω αυτή τη χτένα που είναι που κάνει μασάζ. Και όπως σας είπα, θα χρησιμοποιήσω δύο για τα μαλλιά για να τα χτενίσω και μετά άλλες 2 για το hairstyling. Όχι επειδή σας άφηνα και έτσι, η δεύτερη χτένα που χρησιμοποιώ που είναι τέλεια, που την λατρεύω. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε πάντα αυτό το background γιατί δεν ξέρω τι θα σας δείξω. Λοιπόν, έχουμε λίγο αυτό το background. Λοιπόν, παιδιά, αυτές εδώ οι χτένες, αυτές που στέκονται τέλεια τα μαλλιά με λίγο νερό και σκάνε είναι ήδη βρώμενα. Βασικά και με τίποτα στέκονται τέλεια. Και αυτή εδώ που τα κάνει λίγο σκουρά. Και μετά τη διορρώσουμε χτένα, θα χρησιμοποιήσουμε κάποια από αυτά. Φυσικά και το μακιγιάζ δεν θα σας δείξω στο πρόσωπό μου, απλά θα σας δείξω κάποια πράγματα που θα χρησιμοποιήσω. Γιατί το πρόσωπο δεν δείχνει το πρόσωπο, θα δείξω μόνο το φόρμα σε λίγο. Βασικά όταν ετοιμαστώ θα σας το δείξω εντελώς. Και ναι. Και κάντε μου κάτι στο comments αν θέλετε να κάνω κι άλλα ιδιαίτερα with me. Λοιπόν, παιδιά, πριν νόμιζα ότι τραβούσα, ένα από τα γιατί μου πέσε το. Παιδιά, πριν νόμιζα ότι τραβούσα και δεν τραβούσα, by the way. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσω αυτά τα δύο κουκαλάκια. Αυτό, άμα το δείτε καλά, γυαλίζει. Μπήκα λίγο τα μαλλιά μου μπροστά. Γυαλίζει, δεν μπορώ να το γράψω κόκκινο, γυαλίζει άμα το βλέπετε. Έμασα τα μαλλιά μου κότσο. Τελικά έμασα τα μαλλιά μου κότσο. Και ναι, και για το event στο Roblox θα ξανακάνω event, σίγουρα θα ξανακάνω. Απλά κάτι είχε και το έσβησα. Κάτι είχε και δεν μπορούσα να το κλείσω και έπρεπε να το σβήσω και το έσβησα. Είχε κάποιο θέμα και το έσβησα. Σας το έχω πει σε κάποια βιντεάκια.
Το έχω πει σε κάποιους που με ρωτήσατε. Ναι, επειδή είχε κάποια θεματάκια και δεν μπορούσα να το κρατήσω. Οπότε, ναι, λοιπόν. Αρχικά, επειδή πετάνε κάποια μαλλιά μου ακόμα, πάνω δεν μπορώ να δείξω. Ναι, θα χρησιμοποιήσουμε αυτήν την καντελιδοζούμ στις παλετίτσες μου. Λοιπόν, αυτή εδώ πέρα τη χτενίτσα που είναι τέλεια. Ναι, είδατε για 10 φορές είδατε. Και το styling mousse, άμα δεν μου κάτσει. Και αυτό εδώ πέρα. Λοιπόν, θα δούμε, πάω να δοκιμάσω. Εννοείται πως τα έχω ξαναδοκιμάσει όλα αυτά που σας δείχνω. Τελικά βάλα μόνο φρό. Λοιπόν, θα σας δείξω κάποιες. Βασικά, αρχικά να δείξω τι όρομα θα βάλω για να τελειώσω και το. Βασικά δεν γιάδομαι. Αλλά λοιπόν, χρησιμοποιώ αυτή εδώ πέρα. Είναι Hair and Body Mist. Έχει Hair Mist and Body Mist. Εγώ αυτό θα το βάλω για το μέλλον και πρέπει να διαλέξω κάτι άλλο. Θέλω να σας δείξω. Θέλω να σας δείξω την αγαπημένη μου κολόνια. Σας βάλω στη σειρά αυτή, τη βάζουμε πίσω, επειδή δεν έχω. Δεν έχω ξεφτεί τίποτα. Και συγγνώμη που μιλάει έτσι, απλά την μπελέτα. Ωραία, πόσο πήρα εγώ. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα. Νομίζω κάποιοι θα το ξέρετε σίγουρα. Νομίζω το είχα κάνει και unboxing, αν θυμάμαι καλά. Το ένα, γιατί το όλο το έχω ήδη. Μου έχει τελειώσει. Ναι, είναι το Summer Rain. Αυτό με τη φραούλα, ό,τι καλύτερο. Και τα τρία είναι από διαφορετικά καταστήματα, θέλω να το ξέρετε. Απλά δεν λέω από πού είναι. Εδώ πέρα, αυτή εδώ που είναι τέλεια, μυρίζει lime. Αυτή φυσικά και μόνο και το σήμα καταλαβαίνετε ότι τα μυρίζει φράουλα. Αυτό γυαλίζει, επειδή θα είναι και βράδυ, θα είναι ωραίο νομίζω, θα βάλω αυτό. Και το Hair Mist θα τα βάλω μετά, γιατί τώρα δεν είναι αναφείο. Μετά το αναφείο θα το βάλω. Θα βάλω και αυτά πίσω και τώρα θα σας δείξω τις παλέτες που θα χρησιμοποιήσω. Αρχικά θα σας τις βάλω, είναι να κάνω πρώτα χίλια. Δεν ξέρω. Παιδιά, αυτό είναι το αντιλικό, δεν αφήστε το. Γνωρίστε το. Απλά μετά που θα πω για τα μάτια, έχει κάποια αξεσουάρια μετά. Παλιετίτσες. Εννοείται και φυσικά και θα τις χρησιμοποιήσω όλες. Ας κατευθυνθούμε. Παιδί δεν χωράνε. Λοιπόν, αυτή εδώ πέρα είναι για το ρουζ. Θα βάζουμε στην άκρη γιατί δεν χωράνε εδώ πέρα. Βλέπετε λίγο μου γυμάτου. Ναι, συγγνώμη που μιλάω έτσι. Είναι με 12 χρώματα. Λοιπόν, εγώ λογικά μπορώ να χρησιμοποιήσω το άσπρο μόνο. Δεν ξέρω. Ναι. Έχει στην άκρη, κυρία μου. Λοιπόν, εδώ πέρα μπορώ να χρησιμοποιήσω. Επιτέλους ένα βίντεο που δεν φαίνεται ανάποδα. Μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτό, το άσπρο. Και το έχω μανία με το άσπρο. Παιδιά, με λεπτάκι. Λοιπόν, φτάσαμε. Αυτή είναι η δεύτερη αγαπημένη μου. Αυτή δεν είναι δεύτερη. Είναι η πρώτη μου αγαπημένη παλέτα. Έχει αυτά τα χρώματα, αυτά τα μοβ. Και μυρίζει κιόλας. Παιδιά, μην ρωτήσετε γιατί έχω βάλει εδώ χαρτί. Το κρύβω επειδή έχει καθρέφτη. Δεν θα καταλάβετε γιατί. Το κρύβω. Ναι. Και έχει εδώ χρησιμοποιήσει σίγουρα και αυτή την παλέτα. Θέλω να κάνω κάτι απλό και βραδινό. Λοιπόν, και αυτή εδώ πέρα, αυτή λογικά δεν θα τη χρησιμοποιήσω. Λοιπόν, θα σας δείξω και τα προϊόντα χιλιών. Τη μάσκαρα που βάζω. Φυσικά, περιμένω. Ορίστε, αυτή εδώ πέρα. Νάτι. Λοιπόν, τώρα θα δούμε λίγο τα προϊόντα χιλιών που θα χρησιμοποιήσω. Για ένα λεπτάκι λίγο, δεν μπορώ να έχω την παλέτα πάνω μου. Λοιπόν, παιδιά, αυτά εδώ πέρα θα χρησιμοποιήσω τα. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι που θα χρησιμοποιήσω δύο συγκεκριμένα συστατικά. Το μολύβι και το φλατικό. Δεν ξέρω, λοιπόν. Θα βάλω και αυτό το ρολόι και ένα βραχιόλι που δεν ξέρω που είναι. Να το που γράφει best friend. Και δύο κολλιέδες. Και είμαι ανάμεσα, παιδιά, λογικά θα βάλω μία από αυτές τις δύο στέκες. Λογικά αυτή εδώ πέρα. Γιατί είναι έτσι ωραία το. Λοιπόν, τώρα, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like και ένα subscribe σε το βιντεάκι. Φιλάκια πολλά, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε, να είστε καλά. Κάντε ένα like και ένα subscribe σε το βιντεάκι. Bye bye guys. Λοιπόν, παιδιά, όπως βλέπετε, αυτό είναι το φόρμα φορεμένο πάνω μου. Δεν σας το δείχνω μέχρι κάτω. Ναι. Ναι, λοιπόν, παιδιά, κάντε ένα like και ένα subscribe σε το βιντεάκι και θα γίνει edit το κάτω κάτι Cinema Galaxy. Bye.